Ναι. Όπως και εμείς θα κοινοποιήσουμε το πόρισμα και το βίντεο, αν θέλετε, από τη σημερινή ημερίδα για να πάει. Εγώ έχω μιλήσει. Ναι, λοιπόν, για τους εργαζόμενους, όπως είπα και στην αρχή, το καθεστώς δεν είναι διασφαλισμένο, δεν υπάρχει καμία συλλογική ή κατά πρόσωπο συμφωνία για το ότι θα συνεχίσουν με άλλη διοίκηση να εργάζονται. Αυτό το πράγμα πιστεύω ότι αν ήταν να γίνει μέχρι τώρα θα είχε γίνει ή θα είχαν μια άποψη διαφορετική από αυτή που εκφράζεται μέσα στο δελτίο τύπου. Άρα θέλω να ξέρουν ότι τουλάχιστον με τις δικές μας κινήσεις κοιτάμε την βιωσιμότητα και την αειφόρο ανάπτυξη του Αστέρα στα ελληνικά χέρια, με Έλληνες να δουλεύουν εδώ, ακόμα καλύτερα και το μεγαλύτερο ποσοστό να είναι από τον τόπο μας. Και αυτό είναι βασική κόκκινη γραμμή προάσπισης όχι μόνο της οικογένειας της ελληνικής στην οποιαδήποτε επιχείρηση, αλλά και στον τόπο μας εδώ πέρα, των συμφερόντων των Αστέρα και των ελληνικών συμφερόντων. Οι εργαζόμενοι να είναι εκπαιδευμένοι Ωραία. Και οι εργαζόμενοι να είναι εκπαιδευμένοι πριν αρχίσουν την εργασία τους στον Αστέρα, σύμφωνα με τα international standards και να υπάρχει η continuum education. Συμφωνώ λοιπόν. Σε αυτό που λέτε όμως, στην Τουρκία διαφέρει πάρα πολύ ο τρόπος που προσλαμβάνουν το προσωπικό. Μπορεί να παίρνουν παιδιά τα οποία είναι 22-23 χρονών και έχουν πάρει μόλις τα πτυχία τους για 1-2 χρόνια, όπως τώρα γίνεται και σε πάρα πολλές εταιρείες, και μετά να τους βγάζουν απ' έξω. Οπότε εδώ πέρα μιλάμε για εργαζόμενους οι οποίοι έχουν δώσει τη ζωή τους, έχουν μεγαλώσει από παιδιά μέσα στο ξενοδοχείο, δηλαδή οι οικογένειες δουλεύαν εδώ και αυτή τη στιγμή κινδυνεύουν ίσως το να έχουν. Αυτοί χρειάζονται συνεχιζόμενη εκπαίδευση. Χρειάζονται συνεχιζόμενη εκπαίδευση και χρειάζονται και αναβάθμιση προφανώς. Αλλά πρώτα απ' όλα χρειάζονται δουλειά, γιατί αυτή τη στιγμή για όλους είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Κύριε Δόκα, να μιλήσω. Λέγομαι Σιδηροπούλου, είμαι κάτοικος της Βουλιαγμένης. Θα ήθελα, εκπροσωπώντας πολλούς κατοίκους εδώ, μια και είστε και εσείς σύμβουλος και η κυρία Σίνα, και είδα και ανθρώπους μέσα από την Βουλιαγμένη, να κάνετε οργανωμένη τη δική μας προσωπική διαμαρτυρία, ώστε να φτάσει πέρα από τα σύνορα. Διότι αυτή τη στιγμή στους κατοίκους της Βουλιαγμένης, σας λέω εγώ με τα αυτιά ανοιχτά, υπάρχει η αίσθηση ότι ό,τι κάνουμε δεν πρόκειται να ευωδώσει, διότι υπάρχουν οι ανώτερες πιέσεις. Προκειμένου λοιπόν να πολεμήσουμε την αρνητική αυτή, δυστυχώς, άποψη, κάνετε συντονισμένες πράξεις, να κληθούμε όσοι τουλάχιστον εμείς μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε τους άλλους, αλλά γρήγορα. Είδατε πόσοι άνθρωποι είμαστε εδώ. Πέρα από προέδρους, αντιπροέδρους, νομίζω ότι έπρεπε να έχουμε 3 αίθουσες, αν μην πω 13, και είμαστε πολύ λίγοι σε σχέση με τη σοβαρότητα του θέματος. Σαν Δήμος δηλαδή, τα 3 Β, να μπορέσουμε να δραστηριοποιηθούμε πολύ πιο γενικά πάνω, να πάμε στον Δήμαρχο, να βάλουμε τα ονόματά μας ότι είμαστε παρόντες. Στο Δήμο Κυρία Σιδηροπούλου, πρέπει εσείς να κινητοποιηθείτε επίσης στη Βουλιαγμένη σαν πολίτες, γιατί ό,τι περνάει και από τον κύριο Δόκα κινητοποιήθηκε ο κόσμος και τα μέσα και... Αλλιώς δεν θα είμαστε εμείς εδώ, δεν θα παρουσίαζε ο Δήμαρχος το ΤΑΙΠΕΔ επίσημα στο Δημοτικό Συμβούλιο, όπως ήμασταν ο μόνος Δήμος που μας παρουσίασαν το παράκτιο μέτωπο, έτσι. Δεν μπαίνουμε στο πολιτικό. Εντάξει, δεν θα το πω αυτό. Δεν μιλάμε πολιτικά. Σας παρακαλώ λίγο να το κλείσουμε. Δεν μιλάμε πολιτικά. Μιλάμε εδώ πέρα εθνικά. Υπάρχει το ίσιο σε αυτόν τον τόπο. Υπάρχει το ίσιο, υπάρχει η φωνή λαού οργή Θεού ή οργή λαού φωνή Θεού, και όπως θέλετε να το πάρετε. Υπάρχει το ίσιο που δεν χωράει να το πούμε ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Πρέπει να είναι βιώσιμες οι επενδύσεις, πρέπει να αναδεικνύονται οι χώροι με σεβασμό στο φυσικό και στο πολιτιστικό περιβάλλον. Αυτό το πράγμα που προτείνεται και το οτιδήποτε τέτοιο είδους νομοθέτημα είναι σε αντίθεση με αυτό και είναι μόνο και μόνο πραγματικά για να γίνεται λογοτομή στην πολιτιστική, στον πολιτισμό των Ελλήνων
και η διάσπασή τους σε σχέση με την προάσπιση τέτοιων χώρων. Εμείς είμαστε αντίθετοι, χαιρόμαστε που πραγματικά βλέπουμε τόσο κόσμο μαζί μας, γι' αυτό είμαστε για να δίνουμε βήμα και να παίρνουμε και έμπνευση να συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστώ που μου δίνετε το λόγο.